Η Έλλη Ταγκαλίδου έχει να απαντήσει σε ορισμένα από τα ερωτήματα που μας έθεσε ο κύριος Ιωάννης Τσέρνος μέσω της εκπομπής του κυρίου Ιωάννη Δεμερτζή από το Σφαγή GR πριν 3 μέρες, στις 1η Νοεμβρίου 2020. Πάμε στην Έλλη Ταγκαλίδου. Στο λόγο του μεγάλου ειδικού. Δεν μπορώ δηλαδή να συγκρατήσω τα γέλια μου. Φανερά εδώ πέρα, φανερά Τάσο Μαστρογιάννη. Εδώ πέρα αυτοί βγαίνουνε φανερά και ο άλλος δεν μιλάει κιόλας τώρα, ο κύριος Δερμετζής ακούει εκεί πέρα, ναι, είναι αφοσιωμένος στο λόγο του μεγάλου ειδικού, του κυρίου Τσέρνου. Κάνει και τη μοιρασιά μπροστά μας. Δηλαδή δεν υπολογίζουμε τίποτα, το έσχατο έγκλημα. Δεν μιλάμε για τα καταπιστεύματα που είναι 3 εκατομμύρια και τετράκις, ξέρω εγώ. Και πρέπει, λέει, αυτά να πάνε, λέει, στον ελληνικό λαό. Να δεις Μαστρογιάννη, σιγά σιγά αυτός θα μας πει και για τα δικαιώματα των λαθροεισβολέων. Να δεις ότι έτσι το καταδίκασε το λαθρομεταναστευτικό ο Τσέρνος. Είπε δηλαδή ότι αργήσανε, θα είπε μάλλον μέσα στην καταγγελία του, να μπουν μέσα αυτοί οι άνθρωποι. Τι να πω, δηλαδή εδώ μιλάμε φανερά, φανερότατα, τα αργύρια στο τραπέζι, δεν μιλούμε για το έγκλημα, θα νιώθει και περήφανος ο κύριος Τσέρνος που δεν μας έδειξε τις καταγγελίες του, απλά θέλει να μας κλείσει το στόμα, φαίνεται, δηλαδή μας μισεί τόσο πολύ που, ας πούμε, καταγγείλαμε εμείς την εσχάτη προδοσία, είμαστε και πράκτορες, και σε λίγο θα πει κι άλλα, δηλαδή ξεσκεπάζεται και δεν μπορώ να καταλάβω. Εγώ βλέπω, με όλα αυτά που λέει, έχω ζαλιστεί πραγματικά. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι ένας άνθρωπος είναι πραγματικά τόσο τουρκόσπορος. Δηλαδή και ο Τούρκος, ρε παιδί μου, αύριο να το φέρεις εδώ τον κατάσκοπο, θα προσέξει και αν τον πάρεις χαμπάρι θα πάει να κάνει την πουτάνα στη Συγκρού μετά, με τα πόδια ξυρισμένα, για να μην τον καταλάβεις. Πας και την κάνει από την Ελλάδα με ελαφρά πηδηματάκια. Ο κύριος Τσέρνος μιλάει και για το μοίρασμα του πλούτου. Προδώστε εκεί πέρα, άιντε να τελειώνουμε, να πάρουμε και τα χρήματα, και όχι μόνο 30 αργύρια, μιλάμε για 3 εκατομμύρια. Μέσα έξω, από ό,τι κατάλαβα, αυτός τι να πω, δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω, δηλαδή και το τουρκόσπορος είναι κοπλιμά για τον κύριο Τσέρνο, δεν το συζητάμε. Προσβάλλω και τους Τούρκους τώρα, δηλαδή. Μέσα έξω θέλει να σε μαλώσει, κύριε Μαστρογιάννη, ο κύριος Τσέρνος, γιατί δεν ενδιαφέρεσαι για τον πλούτο της Ελλάδος. Σαν να σου λέει δηλαδή, βρε άνθρωπε, τι κάθεσαι τώρα και καταδικάζεις προδοσίες και κάθεσαι και λες, ας πούμε, τους Έλληνες προδότες. Άσε τώρα εκεί να κάνουμε τη μοιρασιά. Δεν μιλάμε για μεγάλο πλούτο. Δηλαδή σε μαλώνει γιατί σε ενδιαφέρει η προδοσία της Ελλάδος και δεν έχεις κάνει καμία αναφορά για τον πλούτο. Πού τον άφησες τον πλούτο δηλαδή? Εδώ δεν μιλάμε για ορκισμένο προδότη. Εδώ μιλάμε για άνθρωπο που γεννήθηκε προδότης, επιστήμον στην προδοσία, και φυσικά θεωρεί πως είναι φυσιολογικό. Δεν νομίζω να μπορέσει ποτέ ο κύριος Τσέρνος, όσο και να προσπαθήσει κανείς, να καταλάβει ότι ένα έσχατο έγκλημα πρέπει να το καταδικάσεις. Τον κύριο Τσέρνο δεν τον ενδιαφέρουν αυτά τα πράγματα. Τον κύριο Τσέρνο τον ενδιαφέρει ο πλούτος της Ελλάδος. Εδώ μιλάμε, έχουν ενωθεί πολλά κινήματα ενάντια στην Ιερή Δήλωση, από ό,τι βλέπω. Βλέπω οργανωμένο στρατό και ο κύριος Τσέρνος δεν βλέπει καν ότι ξεσκεπάζεται. Βλέπει μόνο τα πλούτη και μας μαλώνει κιόλας που δεν ενδιαφερόμαστε για τον πλούτο. Για τον πλούτο και για το λαό που του ανήκει αυτός ο πλούτος. Για τους ιδιοκτήτες αυτού του πλούτου. Μα τον παραδίδουν τον πλούτο τους. Αυτό είναι προδοσία. Το ξέρουμε ότι ο κάθε Έλληνας είναι Ωνάσης και ότι ο Ωνάσης ήταν φτιαχτός, κύριε Τσέρνο. Ήταν ένας Ιουδαίος, τι ήταν εκεί πέρα, που του τον κάνανε Ωνάση, τον Έλληνα Μεγιστάνα, για να μην καταλάβουν τα υπόλοιπα πρόβατα ότι είναι 15 φορές Ωνάσιδες. Το ξέρουμε αυτό. Το θέμα μας όμως τώρα, από το 11 και μετά,
είναι ότι υπάρχει εσχάτη προδοσία. Έγινε έγκλημα. Έγκλημα. Η γη που πατάμε είναι προδομένη. Την προδώσαμε. Συνεργούν οι Έλληνες αυτό. Το 99,9% αυτών των ανθρώπων συνεργούν. Που το ξέρετε εσείς ότι αυτοί είναι Έλληνες. Μπορεί να είναι οτιδήποτε. Στη μικρασιατική καταστροφή οι Έλληνες μπήκανε μέσα. Μήπως μπήκανε άλλοι που πήραν τα ονόματα των σφαγιστέντων Ελλήνων. Των σφαγιστέντων. Δηλαδή αυτά εσείς δεν τα βλέπετε. Εδώ... Όχι όλοι οι Έλληνες, ένα 90% αποδεδειγμένα πήραν τα ονόματα των σφαγιαστέντων Ελλήνων. Γι' αυτό και θα δείτε πολλούς από αυτούς πόντιους, αυτό που αποκαλούνται πόντιοι, αυτοί έχουν πάρει τα ονόματα των σφαγιαστέντων Ελλήνων με συνεννόηση του Κεμάλ Ατατούρκ και του Ελευθερίου Βενιζέλου. Γι' αυτό και θα δείτε πολλοί από αυτούς είναι κομμουνιστές. Ενώ θα έπρεπε να ήταν αντικομμουνιστές, γιατί το Κρεμλίνο τότε και οι Μπολσεβίκοι εξόπλισαν τον Κεμάλ και τον καθοδήγησαν να διαπράξει τη σφαγή εκεί των Ελλήνων ποντίων. Άρα θα έπρεπε να ήταν αντικομμουνιστές, καθαροί αντικομμουνιστές. Το υπάρχει, το είναι πόλεμος, είναι στρατηγική, χαζαροεβραϊκή στρατηγική. Θέλετε να μοιράσετε δηλαδή σε αυτούς που υποθάλπτουν το έσχατο έγκλημα και τα λεφτά, τα αργύρια. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Στρατηγός προδοσίας είσαστε, τι είσαστε? Τι να πω, δεν ξέρω. Αυτά εμένα μου φαίνονται εξωπραγματικά, δηλαδή έχουμε ξεφύγει πολύ. Προδοσία, ακόμη και αν έχει το... Δεν διχάζουμε, κύριε Τσέρνο, κανέναν Έλληνα. Και φυσικά η Ιερή Δήλωση του άρθρου 120 είναι έτσι φτιαγμένη, ώστε το ένα, η μία αναφορά είναι συνέχεια της άλλης, οπότε προστατεύει αυτό που θα πάει το 2020 έστω και αργά να καταδικάσει την εσχάτη προδοσία, διότι επικαλείται όλα τα προηγούμενα. Βεβαίως υπάρχει μία ιεραρχία δηλαδή. Τα προηγούμενα που έχουν κατατεθεί εγκαίρως και δεν αποκλίνουν η καταγγελία δεν αποκλίνει από την ημερομηνία την οποία διεπράχθη το έγκλημα. Συνεπώς δεν μπορούν να την πετάξουν την Ιερή Δήλωση και να σας πούν ότι είστε εκπρόθεσμοι, τώρα το θυμηθήκατε, έτσι. Αυτό το σκοπό έχουν οι συμπληρωματικές και σχετικές 3-4 καταγγελίες που έχουμε εκεί μέσα. Σας είπε εσάς ότι εμείς στερούμε από τον Έλληνα έστω και την τελευταία στιγμή να καταδικάσει την εσχάτη προδοσία? Γιατί το ονομάσαμε Ιερή Δήλωση, νομίζετε? Γιατί νομίζετε ήρθαν πολλοί σαν και εσάς στην Ιερή Δήλωση, και μάλιστα πολλοί που ήρθανε και υπογράψανε κιόλας, παίξανε και τα θέατρά τους εκεί πέρα, συνεννοημένοι ίσως με αστυνομικούς και με εισαγγελείς, και μετά μας λέγανε αυτό να αλλάξουμε, εκείνο να αλλάξουμε? Ήθελαν να αλλάξουν την ιεραρχία αυτή, τον τρόπο με τον οποίο κατατίθεται αυτό το έγγραφο, διότι είναι όπλο. Ποιος σας είπε εσάς ότι όποιος υπογράφει την Ιερή Δήλωση δεν είναι καλυμμένος άμα την υπογράψει? Έχουμε το ένα πρωτόκολλο συνέχεια του άλλου, τη μία αναφορά συνέχεια της άλλης, αναπόσπαστο κομμάτι, μία αναφορά της άλλης. Ποιος σας τα είπε εσάς όλα αυτά? Γιατί, κύριε Τσέρνο, είσαστε τόσο προδότης? Και θέλω να ξέρω, εγώ η Έλλη Ταγκαλίδου, έχω μεγάλη περιέργεια να μου πείτε πού βασίζεστε και δείχνετε όλη αυτή την τάση σας για την προδοσία. Εγώ ξέρω ότι από τον μπαμπά μου, ότι ένας που ήταν προδότης κρυβότανε, λέει. Κρυβότανε και έκανε, ας πούμε, οτιδήποτε για να μην φανεί. Εσείς πού βασίζεστε και δείχνετε με τόσο θράσος την τάση σας για προδοσία? Ακόμη και αν έχετε ορκιστεί, ακόμη και αν έχετε πληρωθεί πολύ γερά γι' αυτό, είστε υποχρεωμένος να το κρύβετε. Τι θέλετε να μας κάνετε δηλαδή? Γιατί ο προδότης, κύριε Τσέρνο, πρέπει να εκτελείται εμψυχρό, και εσείς αυτή τη στιγμή βασίζεστε πού και δείχνετε τόσο φανερά μέσω του διαδικτύου ότι είστε προδότης? Για μελετήστε την Ιερή Δήλωση του άρθρου 120, το ένα, η μία αναφορά με την άλλη, να δείτε ότι η μία αναφορά γεννά την άλλη αναφορά. Και βέβαια αυτός που θα καταθέσει την τελευταία στιγμή δεν υπάρχει πρόβλημα, γιατί επικαλείται όλα τα προηγούμενα. Βεβαίως, γι' αυτό λέγεται Ιερή Δήλωση. Και εσείς κάθεστε και λέτε ότι εμείς απαγορεύουμε και θεωρούμε προδότη τον οποιοδήποτε δεν το έχει καταδικάσει. Το αντίθετο συμβαίνει. Οποιοδήποτε άλλη αναφορά και καταγγελία
Μπορείτε να μας τη δείξετε που έχετε κάνει εσείς? Δείξτε την, να έχει αυτή την ασφάλεια για τον Έλληνα που θέλει να καταδικάσει την εσχάτη προδοσία, που το έχει καταλάβει αργά ή που το έχει μετανιώσει. Εμείς ακόμη και σε αυτούς που είναι τουρκόσποροι και χαζερόσποροι τους λέμε: μετανοήστε, η Ελλάδα είναι η πατρίδα σας. Θυσιάζετε τα παιδιά σας. Τι προσπαθείτε να κάνετε, κύριε Τσέρνο? Τα βάζετε μαζί μας και δεν κάνετε καθόλου καλά. Δεν κάνετε καθόλου καλά. Διότι η αλήθεια, κύριε Τσέρνο, δεν θέλει οπαδούς. Η αλήθεια είναι σαν το λάδι. Βγαίνει στην επιφάνεια και καλύπτει όλο το ψέμα, το πατάει, το πνίγει. Εσείς που θέλετε να έχετε οπαδούς, είστε οι ψεύτες. Εμείς εδώ δεν θέλουμε οπαδούς. Η αλήθεια στέκεται και μόνη της, κύριε Τσέρνο. Μόνη της. Αυτά δεν σας τα έχουν μάθει εκεί που πηγαίνετε να σας κάνουν μαθήματα και στρατηγικές? Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω. Και ο πιο φτηνός πράκτορας δεν θα το έκανε αυτό που κάνετε εσείς. Αλλά ούτε και πιο ακριβώς. Δεν μπορώ να καταλάβω. Γι' αυτό σας χαρακτηρίζω σχιζοφρένεια του προδότη. Διότι εδώ μιλάτε για αργύρια. Προσπαθείτε να πείσετε, να εξαπατήσετε τον κόσμο με τα αργύρια για να αποσιωπήσει η εσχάτη προδοσία. Και μάλιστα κατηγορείτε εμάς ότι είμαστε αυτοί που τους κόβουμε και το δικαίωμα. Ενώ τους έχουμε δώσει την ευκαιρία, τους έχουμε δώσει την άνεση, έστω και την τελευταία στιγμή, να μετανοήσουν, να επικαλεστούν την τελευταία αναφορά, που σημαίνει ότι αποδέχονται και όλες τις άλλες που έχουν κατατεθεί εδώ και 10 χρόνια. Είναι ντροπή σας, κύριε Τσέρνο. Δεν πρέπει να αλλάξετε και όνομα. Πρέπει να φύγετε από την Ελλάδα. Είσαστε τόσο προδότης και συνειδητά κιόλας το κάνετε, γιατί ξέρω ότι καταλαβαίνετε τι λέω. Πρέπει να φύγετε. Αλλάξτε χώρα. Άνθρωποι σαν και εσάς πρέπει να εκτελούνται ψυχρό. Να ενώσει κάτω από ένα έγκλημα και μάλιστα έσχατο, να ενωθεί δηλαδή ο Έλληνο άνθρωπος που έχει συνείδηση κάτω από ένα έγκλημα. Μα τι είναι αυτά που λέτε, κύριε Τσέρνο? Μα τι είναι αυτά που λέτε? Και μάλιστα βγαίνετε εδώ πέρα και ο κύριος Σπύρου, που μάλιστα εμείς είπαμε ότι πρέπει να γίνουν και εκτελέσεις. Μα δεν γίνονται εκτελέσεις. Δεν εκτελείται ο ελληνικός λαός. Δεν του φορέσανε τη μάσκα του προδότη, τη θανατηφόρα. Εμείς εκτελούμε? Μα δεν βλέπετε ότι εκτελείται? Εμείς πήραμε την απόφαση να τον εκτελέσουμε. Εμείς που τον ενημερώνουμε ότι όλα αυτά είναι αποτέλεσμα της αποσιώπησης, της υπόθαλψης εσχάτης προδοσίας που βάλαν φήμοτρο μέχρι και στα παιδιά του. Μα κύριε Τσέρνο, πόσο μέσα στην προδοσία είστε χωμένος? Και όλοι σας εκεί πέρα. Είναι δυνατόν? Ο κύριος Σπύρου που τον πενεύετε τους θέλει τους Έλληνες σαν τις πουτάνες να βγαίνουν στα καλντερίμια. Και σας ρωτώ, επισήμως και εγγράφως μπορείτε να τα καταθέσετε αυτά? Τι είναι αυτά που... έχετε ξεπεράσει τα όρια. Έχετε ξεπεράσει. Ζητάτε, λέτε και ζητάτε ένωση κάτω από την προδοσία και μάλιστα προσβάλλετε τη λέξη Έλληνας. Λέτε ο πραγματικός Έλληνας είναι αυτός που ενώνει. Πού να ενώσει δηλαδή ο πραγματικός Έλληνας? Ένα λαό κάτω από την προδοσία? Αυτό εννοείται? Τι να κάνουμε? Δεν είναι Έλληνας αυτός που θα το κάνει αυτό? Και ας μιλάει και αρχαία ελληνικά και ας ξέρει τι σημαίνει η λέξη εκπρόσωπος ή αντιπρόσωπος και ας ξέρει οτιδήποτε και ας ξέρει να μιλάει, ας ξέρει και τη σφινοειδή γραφή άμα θέλει. Δεν καταλαβαίνετε ότι έχετε ξεπεράσει, κύριε Τσέρνο, κάθε όριο? Προσπαθείτε τώρα να πείσετε τον εαυτό σας ή τους άλλους? Να ξέρουμε τι γίνεται. Και μάλιστα κάνατε ολόκληρο στρατό. Δικαίως ανακοίνωσε ο Άριος Πάγος εσχάτη προδοσία. Ήξερε τι σάπιο ήταν το σώμα του ελληνικού λαού. Το ήξερε πολύ καλά. Αυτοί εκεί οι κόρακες ήξεραν πολύ καλά να κάνουν τη δουλειά τους. Και τώρα πετύχανε. Πετύχαμε κι εμείς. Γιατί ξεσκεπάζεστε. Δεν μπορείτε να κρατηθείτε. Πώς λέμε, δεν μπορεί να κρύψει τη χαρά της η πουτάνα? Με συγχωρείτε κιόλας, αλλά δεν μπορώ να κρύψω κάποια πράγματα τα οποία έστω ο λαός τα λέει με το όνομά τους. Τη χαρά σας δεν μπορείτε να την κρύψετε, κύριε Τσέρνο. Δεν έχετε καν εγκράτεια. Έχετε πιστεί τόσο πολύ ότι το σχέδιό σας θα πήγαινε ρολόι και τώρα τρώγεστε μεταξύ σας, πενεύεστε μεταξύ σας και προσπαθείτε αυτόν που καταδίκασε την προδοσία να τον βγάλετε ένοχο. Όχι, σε καμία εποχή δεν γίνονται αυτά και σε άλλη εποχή δεν θα το συζητούσαν καν μαζί σας, κύριε Τσέρνο. Θα σας είχαν εκτελέσει. Γι' αυτό τη λέξη εκτέλεση τη φοβάστε. Και μάλιστα
Α, λένε ότι θα μας εκτελέσουν. Πείτε μου εσείς τι κάνουνε με έναν έσχατο προδότη. Να μου πείτε εσείς που ξέρετε πολύ περισσότερα από εμάς από ό,τι λέτε. Και εμείς έχουμε τη μεγάλη άγνοια. Και μάλιστα ότι ο Έλληνας ο πραγματικός ενώνει, λέει, τους πάντες. Τι να τους ενώσει δηλαδή, κάτω από την προδοσία? Να, και εμείς να τους ενώσουμε θέλουμε κάτω από την καταδίκη της εσχάτης προδοσίας. Δεν σας αρέσει μάλλον αυτό, κύριε Τσέρνο? Και εμείς για ένωση μιλούμε, και μάλιστα επίσημη ένωση, εγγράφος και επισήμως. Καταδικάζουμε το έσχατο έγκλημα. Βεβαίως, και την τελευταία στιγμή κάποιος να μετανοήσει που είναι προδότης, του δίνουμε το δικαίωμα. Έχουμε κάνει και μία αναφορά αίτηση να ρωτήσει τους δικαστές εκεί αν καταλύεται το Σύνταγμα. Ακόμη και αυτοί που δεν καταδίκασαν την προδοσία δηλαδή έχουν την ευκαιρία να δείξουν πρόσωπο. Δηλαδή τι είναι για σας ο ελληνικός λαός? Ένα κοπάδι πρόβατα που πρέπει να το ενώσουμε, που δεν έχουν παλάμες αλλά έχουν πατούσες? Θέλετε δηλαδή να πείσετε τον ελληνικό λαό ότι είναι ήρωας που προδίδει την πατρίδα του και τα παιδιά του και ότι πρέπει να μοιραστεί και τα καταπιστεύματα? Που αυτό δεν θα γίνει, δεν το επιτρέπει το δίκαιο, δεν το επιτρέπει το σύμπαν αυτό. Και θέλετε να τον πείσετε ότι έχετε δίκαιο ώστε να τον πάτε στη σφαγή και βγάλετε και το κανάλι σας με αυτό το όνομα. Αν είναι δυνατόν δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Έχω ανεβάσει πίεση. Μα το διέρυγε Βασίλευε, κύριε Τσέρνο, που εδώ λέτε και συμφωνεί και ο κύριος που σας, ο κύριος Δερμετζής που σας καλεί εκεί στην εκπομπή του και τέλος πάντων αισθάνεται και άσχημα που σας απασχόλησε. Τέλος πάντων, ναι. Αυτό που λέτε δηλαδή ότι υπάρχουν που χωρίσαν τους Έλληνες, μα οι προδότες χωρίζονται μεταξύ τους και μπερδεύονται ακριβώς γιατί μαλώνουν μεταξύ τους. Έχουν προβλήματα. Εμείς εδώ δεν χωρίζουμε κανέναν. Τους λέμε καταδικάστε το έσχατο έγκλημα. Δηλαδή αν στο χωριό σας γίνει ένα έγκλημα και οι μισοί το καλύπτουν, το έχουν δει, ξέρουν ποιος το έκανε, ξέρουν τα πάντα. Οι μισοί το καλύπτουν και άλλοι μισοί θέλουν να το ξεσκεπάσουν. Εσείς με ποιους θα είστε? Με αυτούς που θα το συγκαλύπτουν? Μάλλον. Με τα όσα λέτε εδώ πέρα βλέπω ότι θέλετε τη συγκάλυψη ενός εγκλήματος. Αυτός δηλαδή που δεν θέλει να το συγκαλύψει για σας είναι ο ένοχος. Να γίνουμε δηλαδή συνεργοί στο έγκλημα. Τι πιο ωραία ένωση όταν ανακοινώθηκε, μα εδώ η νομική διάσταση ενός εγκλήματος είναι να το καταδικάσουμε. Αφού το ανακοινώσανε, λέμε, έγινε παράληψη διώξεων. Τι θέλετε δηλαδή εσείς? Να ενωθεί ο λαός κάτω από αυτό το έγκλημα? Γι' αυτό το ανακοίνωσαν. Ήξεραν ότι δεν θα το καταδικάσει ο ελληνικός λαός. Ναι, αλλά τιμωρείται ο ελληνικός, δεν τιμωρείται από εμάς που το καταδικάσαμε. Από αυτούς τους κατοχικούς πράκτορες αυτή τη στιγμή βασανίζεται ο ελληνικός λαός. Άρα τι του λέτε δηλαδή? Να συνεχίσει να είναι προδότης για να δεχτεί ακόμη περισσότερα βασανιστήρια. Και επίσης του λέτε ότι θα πληρωθεί και γι' αυτό. Γιατί μιλάτε εδώ πέρα για τη μοιρασιά. Σας ενοχλεί δηλαδή ο ελληνικός λαός να καταδικάσει την εσχάτη προδοσία? Θέλετε ο ελληνικός λαός να φτάσει στο σημείο να φορέσει και το τσιπάκι και να εκτελεστεί? Γιατί η ιερή δήλωση είναι το αντίθετο του τσιπαρίσματος. Τσιπαρίζεται όποιος δεν δείχνει πρόσωπο, όποιος δηλαδή προσκυνά τη νέα τάξη πραγμάτων. Εσείς δηλαδή είσαστε ενάντια στο να δείξει ο κάθε Έλληνας πρόσωπο. Εμείς του δίνουμε αυτή την ευκαιρία και μάλιστα εμείς οι ίδιοι το έχουμε κάνει. Εμείς οι ίδιοι έχουμε παλέψει με τα τέρατα και τα έχουμε νικήσει. Και τα έχουμε νικήσει όχι ότι μπορούν κάτι να μας κάνουν. Τους έχουμε ξεβρακώσει, ας τολμήσουν αν θέλουν να μας παρεμποδίσουν. Τους βγάζουμε εδώ δημοσίως αυτούς τους εισαγγελείς που μας λένε ότι εγώ είμαι προδότης, εγώ είμαι υπέρ της κατάλυσης του συντάγματος. Και το δίνουμε στον ελληνικό λαό. Υπάρχει πιο ξεκάθαρη στάση ενός ανθρώπου απέναντι σε ένα έγκλημα από αυτήν, το να το καταδικάσει και να ξεμπροστιάζει τον οποιοδήποτε στηρίζει αυτό το έγκλημα? Εσείς δεν μπορώ να καταλάβω τι κάνετε ακριβώς. Για μένα προσωπικά θεωρώ ότι προσπαθείτε να υποβιβάσετε ακόμη περισσότερο το επίπεδο νοημοσύνης του ελληνικού λαού, ώστε να φτάσει στο σημείο να τσιπαριστεί, διότι θα έχει φτάσει να γίνει τόσο επικίνδυνος, παραδίδει τα ίδια του τα παιδιά και τα γέννητά του. Και μας πλασάρετε εδώ πέρα και τον πλούτο της Ελλάδος
για να τους ξεγελάσετε και να τους πείτε αν ενωθούμε όλοι μαζί πάνω κάτω από το έγκλημα θα μοιράσουμε μετά και τα αργύρια. Αυτό κάνετε. Έσχος. Εγώ είμαι υποτασική, ξέρετε κύριε Τσέρνο, και είσαστε πραγματικά, σταθήκατε ικανός να μου ανεβάσετε την πίεση, και όταν μου ανεβαίνει η πίεση αισθάνομαι λίγο καλύτερα. Γύσει επίσημα για να σώσει. Χρησιμοποιώ τη λέξη ξεβράκωμα, μην πέσουμε και στην αντίληψη του κυρίου Τσέρνου τώρα και μας λέει κανονικά τους ξεσκεπάζουμε, είναι να το πούμε σωστά, αλλά επειδή παράδειγμα όταν ξεσκεπάζουμε κατασκόπους, αυτό λέγεται ξεβράκωμα. Τι να κάνουμε? Όταν δηλαδή ξεσκεπάζεις έναν εισαγγελέα που είναι κατάσκοπος, αυτό ο λαός το λέει ξεβράκωμα, γιατί το να αποκαλυφθεί ένας κατάσκοπος, ο οποίος ενεργεί μάλιστα υπέρ της Τουρκίας, όπως δείχνουν κάποιοι εισαγγελείς ή κάποιοι υπάλληλοι στα γραφεία που τους δώσανε εκεί πέρα θέση ισχύως και σφετερίζονται τη θέση τους αυτή και παρεμποδίζουν πολίτες που πάνε να καταθέσουν αναφορές, σε καιρό μάλιστα που οι Τούρκοι εισβάλλανε μέσα στην Ελλάδα. Οπότε εντάξει, η λέξη ξεσκέπασμα είναι όταν πρόκειται για περιπτώσεις, η λέξη ξεβράκωμα αξίζει στους πράκτορες που δεν τρέπονται σε χώρα που βρίσκεται υποκατάληψη του συντάγματος, υπό εσχάτη προδοσία και υπό παράληψη διώξεων εσχάτης προδοσίας, να δείχνουν το πρόσωπό τους τόσο φανερά. Και μάλιστα έφτασε ο ελληνικός λαός να του φορέσουν και κουκούλα και ακόμη να μην καταλάβει. Του κλείσαν το στόμα, δηλαδή του δείχνουν με λίγα λόγια ότι δεν έχεις το δικαίωμα ούτε αναπνοή να παίρνεις από αυτή τη χώρα στην οποία ζεις, γιατί την πρόδωσες. Αυτό σημαίνει φορέστε τη μάσκα. Έχει βέβαια και άλλους λόγους φορούν τη μάσκα, γιατί η μάσκα βόλεψε σε πολλά πράγματα. Από το να αρέσουν οι Έλληνες τους εισβολείς, να μοιάζουν με χανουμάκια, από το να καλύπτουν κάποιοι το πρόβλημα που έχουν γιατί βρίσκονται σε άλλη διάσταση, και από το να φορούν και τη μάσκα γιατί αποσιωπήσανε το έσχατο έγκλημα. Αυτή είναι η πραγματικότητα, αυτή είναι η αλήθεια, και όχι η εικονική πραγματικότητα που σας παρουσιάζουν μέσα από το ΑΜΜΕ κάθε πρωί και κάθε μεσημέρι και κάθε βράδυ αυτά τα ανθρωποειδή που λέγονται δίθεν δημοσιογράφοι. Και εδώ βέβαια τώρα ο κύριος Τσέρνος μας έχει ξαφνιάσει, μας έχει κάνει δηλαδή να καταλάβουμε πλέον τι ακριβώς συμβαίνει. Καθαρό πρόσωπο πλέον δείχνει ο προδότης, καθαρό πρόσωπο, και μάλιστα μιλά ανοιχτά, φανερά για τη μοιρασιά. Τι να πω? Ευτυχώς που ξεσκεπάζονται λοιπόν οι προδότες, ευτυχώς που ξεσκεπάζονται, και έχει την ευκαιρία ο οποιοσδήποτε διαθέτει συνείδηση να καταλάβει και να ενεργήσει επίσημα για να σώσει την πατρίδα του, τον εαυτό του από το τέρας της νέας τάξης πραγμάτων, των νεοκονσέρβατη, των συντηρητικών, οι οποίοι είναι οι ευρεσιονιστές και θέλουν την Ελλάδα που είναι ο θρόνος της γης για να μπορέσουν να κυριαρχήσουν στον υπόλοιπο κόσμο και να τον εξοντώσουν. Γιατί και ο υπόλοιπος κόσμος βασανίζεται. Προδόθηκε η Ελλάδα, προδόθηκε όλη η γη, και δεν πρέπει να παριστάνουν τους τουρίστες στην Ελλάδα. Έχουν ευθύνη και οι ξένοι, το έχω πει πολλές φορές, γιατί τη γλώσσα τους και την ύπαρξή τους να ανήκουν στο ανθρώπινο είδος, το χρωστάνε στην Ελλάδα. Αυτό δεν είναι ύβρις από την πλευρά του. Αυτό είναι ύβρις από την πλευρά σας προς τον ίδιο σας τον εαυτό, και θέλετε να παρασύρετε και τους άλλους, γιατί σίγουρα έχετε κάποιο στόχο. Μα κύριε Τσέρνο, δεν απευθύνεστε σε ηλίθιους. Δεν απευθύνεστε σε ηλίθιους όπως χαρακτηρίσατε στην αρχή. Ακριβώς γι' αυτό θέλουν να τσιπάρουν τους Έλληνες και να τους εξοντώσουν, γιατί αποσιωπήσανε, αποδεχτήκανε, δεν δείξανε πρόσωπο σε ένα έγκλημα. Γιατί προσπαθείτε να τους ξεγελάσετε? Γιατί προσπαθείτε να τους ξεγελάσετε? Μα είναι δυνατόν? Δεν είναι αυτό που κάνετε, δεν μπορώ
δεν μπορώ να περιγράψω το μέγεθος του εγκλήματος που εγώ αισθάνομαι ότι διαπράττεται. Είναι τεράστιο το έγκλημα. Σας φοβήθηκε το μάτι μου, κύριε Τσέρνο, δεν το συζητώ. Μα είναι δυνατόν να λέτε ότι εμείς χαρακτηρίζουμε τους ανθρώπους έτσι όπως τους χαρακτηρίζουμε και ότι θέλουμε το κακό τους? Μα γι' αυτό ακριβώς η νέα τάξη θα τους φήμωσε και γι' αυτό ακριβώς θα τους τσιπάρει, γιατί δεν δείξανε πρόσωπο. Όποιοι δείξανε πρόσωπο και να θέλουν να τσιπαριστούν δεν θα τους τσιπάρουνε, θα τους διώχνουνε, θα τους πληρώνουνε. Δεν καταλαβαίνω, κύριε Τσέρνο, για ποιο λόγο δηλαδή τα κάνετε όλα αυτά. Τόσο πολύ μισείτε τους Έλληνες, αυτό το λαό που δηλώνει ελληνικός λαός. Δηλαδή τόσο μίσος νιώθετε, θέλετε να τους πάτε για σφαγή σαν να είναι πρόβατα, και μάλιστα πρόβατα που δεν θα τους επιτρέπουν ούτε να βελάξουν την ώρα της σφαγής. Τι θα πει τεστ DNA, κύριε Τσέρνο? Ποιος νομίζετε, κύριε Τσέρνο, ότι είναι ο Έλληνας? Στο DNA ο Έλληνας είναι αυτός που έχει συνείδηση. Έχει συνείδηση. Αν δεν έχεις και ένας Τούρκος και ένας Γάλλος και ένας οποιοσδήποτε που έχει συνείδηση, είναι Έλλην. Έχει συνείδηση. Όταν δεν έχει συνείδηση, είσαι υβρίδιο. Δηλαδή τι νομίζετε ότι είναι το DNA των Ελλήνων? Τι νομίζετε? Αν δεν έχει κάποιο συνείδηση, ακόμη και πράκτορας να είσαι και εχθρός να είσαι, πρέπει να έχει συνείδηση. Πρέπει να ξέρεις δηλαδή πώς θα ενεργήσεις, να υπάρχει μια στάλα δικαιοσύνη σε αυτό που κάνεις. Έχετε ξεπεράσει τα όρια. Ξεσκεπάζεστε, ξεβρακώνεστε, να σας το πω έτσι, και μάλιστα ζητάτε και από εμάς τεστ DNA. Τι νομίζετε? Ότι αν δεν έχετε συνείδηση θα δείξει το DNA σας ότι είστε Έλλην? Όλα είναι θέμα μυαλού, κύριε Τσέρνο. Ο Έλλην τρώει δηλητήρια και τα μετατρέπει το σώμα του σε κανονική τροφή, και ο ασυνείδητος τρώει βιολογικά προϊόντα και μετατρέπονται σε δηλητήρια. Ούτε καν ξέρετε ποιος είναι ο Έλλην, κύριε Τσέρνο. Ούτε καν ξέρετε ποιος είναι ο Έλλην. Φαίνεται εκεί στα μεγάλα σχολεία που πήγατε και κάνατε αυτά τα μαθήματα, ναι, φαίνεται στραβά σας τα μάθανε οι ραβίνοι. Δεν σας τα μάθανε σωστά. Τέλος πάντων, γίνεστε πολύ εκνευριστικός, κύριε Τσέρνο. Γίνεστε εκνευριστικός γιατί βλέπω ότι το μέγεθος του δόλου που έχετε είναι τεράστιο και ακόμη δεν μπορώ να καταλάβω πού βασίζεστε. Πόσο δυνατός αισθάνεστε δηλαδή ως μεγάλος ψεύτης και τέλος πάντων πόσο μίσος μπορεί να νιώθετε για τους ανθρώπους. Το να λες στους ανθρώπους την αλήθεια και το τι πραγματικά συμβαίνει και ποιες είναι οι ευθύνες τους δεν είναι κακό, είναι σωτήριο. Εκεί υπάρχει, εκεί στηρίζεται και η ανθρωπότητα, στο να καταλαβαίνει ο καθένας τις ευθύνες του. Εδώ ακόμη και τα ζώα μέσω των ενστίκτων τους καταλαβαίνουν τις ευθύνες τους. Οπότε εσείς τι προσπαθείτε να κάνετε? Εδώ ο κύριος Δερμετζής που σας έχει καλέσει στην εκπομπή του, και φυσικά σας ανέχεται γιατί τα ίδια μυαλά με σας έχει, κάθεται και κατηγορεί τους πολιτικούς ότι φταίνουν αυτοί και οι προδότες, και ο ελληνικός λαός που συνεργάζεται μαζί τους τι είναι? Κρύβεται δηλαδή αυτά που βλέπει ακόμη και ένας κλινικά νεκρός. Και εσείς αυτή τη στιγμή λέτε να πάει να κάνει ο Μαστρογιάννης τεστ DNA. Εσείς δηλαδή άμα κάνετε τεστ DNA θα φανείτε ότι είστε Έλλην? Πού είναι η συνείδησή σας? Εδώ δεν τολμάτε να μιλήσετε για το έσχατο έγκλημα. Συγκαλύπτετε το έσχατο έγκλημα. Έχετε πει τόσα ψέματα, έχετε χρησιμοποιήσει τόσο δόλο που τέλος πάντων δεν μπορώ να καταλάβω και τι σοή DNA έχετε. Δηλαδή νομίζω ότι είσαστε σπάνιο είδος. Όταν κάποιος σας στοχοποιεί, κύριε Τσέρνο, για τις ευθύνες σας τις οποίες αποφεύγετε, δεν είναι ύβρις, είναι προειδοποίηση. Δεν ανέχεστε να σας προειδοποιεί κάποιος για τις ευθύνες που έχετε. Αυτό δεν είναι ύβρις από την πλευρά του. Αυτό είναι ύβρις από την πλευρά σας προς τον ίδιο σας τον εαυτό, και θέλετε να παρασύρετε και τους άλλους γιατί σίγουρα έχετε κάποιο στόχο, και εγώ αυτό που θέλω είναι να προστατεύσω τους υπολείπους από σας, ενημερώνοντάς τους με τα λόγια μου πάνω στα δικά σας λόγια, λέω και εγώ δηλαδή, γιατί είμαι υποχρεωμένη να το κάνω, γιατί αυτοί οι άνθρωποι υποθάλπτουν εσχάτη προδοσία. Εγώ την έχω καταγγείλει
έχω καταγγείλει και το έγκλημα, και επίσης οφείλουν να ενημερωθούν και αυτοί γι' αυτό, γιατί είναι κατηγορούμενοι αυτόματα εσχάτως προδοσίας από τη στιγμή που ανακοινώνεται ένα έγκλημα τόσο μεγάλης υψής της σημασίας, εθνικής υψής της σημασίας. Οπότε εσάς το δόλο σας τον βλέπω ξεκάθαρα. Εσείς ό,τι κάνετε το κάνετε συνειδητά, γνωρίζετε τι κάνετε. Θέλω απλά να βοηθήσω αυτούς που σας ακούν να μπορέσουν να καταλάβουν το δόλο σας και το πού αποσκοπείτε εσείς. Από εκεί και πέρα είναι στη συνείδηση του καθενός που ακούει και εμένα, που ακούει και εσάς. Εγώ δεν έχω κανένα συμφέρον από αυτό. Εγώ είμαι ένας απλός άνθρωπος, ευσυνείδητος, που δεν ανέχομαι να είμαι συνεργός σε έσχατο έγκλημα και δεν υποτιμώ τον εαυτό μου. Δεν αισθάνομαι ούτε ανώτερη ούτε κατώτερη από κανέναν. Νιώθω φυσιολογικός άνθρωπος, ο οποίος οφείλει να ενημερώσει και τους άλλους. Δεν μισώ κανέναν. Το να προειδοποιήσεις τους άλλους για το έγκλημα στο οποίο είναι συνεργοί, δεν νομίζω ότι είναι έγκλημα. Ίσα ίσα είναι μια σωτήρια πράξη. Τους ενημερώνεις και από εκεί και πέρα, τέλος, το καθήκον μου είναι αυτό. Από εκεί και πέρα ο καθένας μπορεί να ενεργήσει σύμφωνα με τη συνείδησή του. Είπαμε, δεν είμαστε τσομπαναρέοι, δεν μας αρέσουν τα κοπάδια. Δέχομαι ότι ο άνθρωπος που αναλαμβάνει τις ευθύνες του παίρνει απόφαση μόνος του. Δεν μπορείς κανέναν με το ζόρι να τον κάνεις να αναλάβει τις ευθύνες του. Μπορείς να τον ενημερώσεις, είσαι υποχρεωμένος να τον ενημερώσεις. Και από εκεί και πέρα η καταδίκη αυτού που δεν αναλαμβάνει τις ευθύνες του και δεν υπογράφει κατά του εγκλήματος, υπογράφει όμως κατά της καταδίκης του, υπέρ της καταδίκης του. Οπότε αυτός ο ίδιος θα πάρει απόφαση για τον εαυτό του. Και μας υβρίζεται και μας... Θέλετε λοιπόν και οι δύο εσείς κύριοι Δερμετζή και κύριε Δερμετζή και κύριε Στέρνο, θέλετε από ό,τι φαίνεται να διατηρήσετε την προδοτική στάση του ελληνικού λαού για να υποστεί όλα τα γενοκτονικά σχέδια της νέας τάξης πραγμάτων. Και λέτε ότι εμείς μιλούμε για εκτελέσεις. Βέβαια, εκτελέσεις, και εσείς αυτή τη στιγμή που παραπλανείτε τον κόσμο, πραγματικά είστε για εκτέλεση. Διότι πρέπει να διωχθείτε για το κακούργημα της παραπλάνησης του λαού. Θέλετε να διατηρήσετε δηλαδή την προδοτική στάση του ελληνικού λαού και να τον οδηγήσετε... Το σοβαρότερο, Έλλη, είναι ότι διενεργούν εν καιρό κατοχής, εν μέσω κατοχής. Έχει μεγάλη σημασία. Επισύρει πολύ μεγαλύτερη ποινή από ότι αν ενεργούσαν σε περίοδο ειρήνης και συνταγματικής ομαλότητας. Έχει σημασία αυτό. Να δώσουν βάση και να αλλάξουν μυαλά. Αυτά τους λέμε. Στα αποτελέσματα της αποσιώπησης εσχάτης προδοσίας που είναι θανατηφόρα. Εσείς είστε αυτοί που ενεργείτε ενάντια στον ελληνικό λαό, αλλά παριστάνετε τους διαφωτιστές και τους σωτήρες. Αυτό είναι κακούργημα και πραγματικά αξίζει να διωχθείτε γι' αυτό, και από ό,τι βλέπω δεν έχετε πρόβλημα να το κάνετε φανερά. Στηρίζετε φανερά αυτή την εγκληματική σας στάση και χρησιμοποιείτε εμάς, οι οποίοι λέμε στο λαό τις ευθύνες του και του παρουσιάζουμε την πραγματική κατάσταση που επικρατεί στην Ελλάδα και πραγματικά την ευθύνη που έχει απέναντι σε αυτή την κατάσταση, και μας υβρίζετε και μας αποκαλείτε πράκτορες και ηλίθιους και ένα σωρό άλλα πράγματα. Προσπαθείτε έμεσα μηνύματα να περάσετε στον ελληνικό λαό, τα οποία χαρακτηρίζουν εσάς. Έμεσα δηλαδή εσείς είστε αυτοί που οδηγείτε το λαό στη σφαγή. Πολύ καλά κάνατε και το ονομάσατε έτσι το κανάλι σας, κύριε Δερμετζή. Η σφαγή του ελληνικού λαού είναι ο στόχος σας. Υποτιθέμενος Έλληνας, θεωρώ, κύριε Στέρνο, ότι είσαστε εσείς. Υποτιθέμενος. Γιατί ακόμη και, πώς το λένε δηλαδή, οτιδήποτε και να ήσασταν, σε οποιαδήποτε χώρα και αν ζούσατε, οποιασδήποτε εθνότητος αν δηλώνατε ότι, σε οποιαδήποτε άλλη εθνότητα και αν δηλώνατε ότι ανήκετε,
ουδέτερος θα ήσασταν. Δεν θα μπορούσατε με το μυαλό που έχετε και με τον τρόπο που ενεργείτε εδώ στην Ελλάδα, δεν θα μπορούσατε να χαρακτηριστείτε ότι ανήκετε σε ένα έθνος. Νομίζω ότι, όπως είπα, είσαστε σπάνιο είδος ανθρώπου. Εννοείται πως αν οι Έλληνες αποσιωπήσουν την εσχάτη προδοσία και φτάσουν στα άκρα και αποδεχτούν όλα τα γενοκτονικά σχέδια, θα τσιπαριστούν, θα εμβολιαστούν και θα θανατωθούν. Αυτά είναι τα σχέδια της νέας τάξης πραγμάτων για τον ελληνικό λαό. Γι' αυτό προδόθηκε μόνο η Ελλάδα, κύριε Τσέρνο. Αποφεύγετε αυτό να το πείτε, γιατί εκεί είναι και το κουμπί της υπόθεσης. Οπότε, εσείς τι κάνετε δηλαδή? Ζητάτε την ένωση του ελληνικού λαού κάτω από την προδοσία, γιατί φοβάστε μήπως σας ξεφύγει κανένα πρόβατο. Και πράκτορες σίγουρα είναι αυτοί οι οποίοι, και κατάσκοποι, αυτοί που προσπαθούν να παρασύρουν το λαό σε ένα έγκλημα και να τον παρουσιάσουν ως θύμα. Αυτοί που ενεργούν αντίθετα από τους κανόνες της δικαιοσύνης και προσπαθούν να παραπλανήσουν ένα λαό και να πάρουν τη συγκατάθεσή του για αυτό το έγκλημα. Δεν καταλαβαίνω λοιπόν για ποιο λόγο παρεξηγείστε εσείς αν σας χαρακτηρίσει κάποιος πράκτορα ή αν σας χαρακτηρίσει κατάσκοπο, αφού οι ενέργειές σας αυτό δείχνουν. Δεν θέλει και επιστημονικές γνώσεις για να το καταλάβει κανείς αυτό, αν σκεφτεί λογικά. Διαφωνείτε μάλλον με τη λογική και θέλετε τη γλώσσα της εικονικής πραγματικότητας. Δηλαδή δεν θέλετε, όταν κάποιος γνωρίζει κάτι παραπάνω, θέλετε την επιφάνεια. Σας ενοχλεί αν κάποιος βάλει το κεφάλι να δει και τι έχει από κάτω από την επιφάνεια. Οπότε νομίζω ότι για σας και η λέξη πράκτορας και η λέξη κατάσκοπος θα ήταν πάρα πολύ λίγη. Είστε πολύ σκληροπυρηνικός. Έχετε το θράσος να κατηγορήσετε ανθρώπους που καταδίκασαν ένα έγκλημα και να τους χαρακτηρίσετε πράκτορες. Δεν νομίζω να βρείτε κάποιον δικηγόρο ή κάποιον νομικό, όσο διεφθαρμένος και αν είναι, να σας στηρίξει πάνω σε αυτό τον ισχυρισμό σας. Αυτό είναι αδύνατον. Και αν εσείς καταδικάσατε τις προδοσίες και τους λαθρομετανάστες, όπως λέτε, και έχει γίνει πολλές καταγγελίες, να τις δούμε. Γιατί δεν τις βγάζετε δημόσια? Αυτά δεν τα κρατάμε μυστικά, όπως σας είπα. Μόνο λέτε, δείξτε μας, εδώ εμείς δείξαμε, στοχοποιήσαμε, τα βγάλαμε όλα δημόσια, μας παρεμποδίσανε, μας κλείσανε τις δημοσιεύσεις. Εσείς δηλαδή να πιστέψουμε μόνο στα λόγια σας? Θέλετε να είμαστε τυφλοί και να πιστεύουμε ό,τι λέτε και όπως θέλετε να το λέτε και εμείς να το πιστεύουμε ακριβώς, χωρίς να σας κρίνουμε, χωρίς να ζητάμε αποδεικτικά στοιχεία? Έτσι ακριβώς είναι, Έλλη. Λέει, πάρτε μας τηλέφωνο να σας εξηγήσουμε. Τι να μας εξηγήσετε? Βγάλετε τα δημόσια, κύριε. Βγάλετε τα δημόσια από την αρχή. Να μας πάρετε τηλέφωνο, να σας πούμε και να μας πείτε και να δείτε και να κάνετε. Έτσι. Έχετε δόλο και πρέπει να πείσετε ανθρώπους, γιατί έχετε κάποιο στόχο ο οποίος δεν είναι υπέρ τους, και θέλετε οπωσδήποτε από πίσω σας να έχετε ανθρώπους που θα σας πιστέψουν και θα καθοδηγηθούν σύμφωνα με τα δικά σας λεγόμενα, ακριβώς γιατί υποτιμάτε αυτούς που σας ακούν. Γι' αυτό και χρησιμοποιείτε τη στρατηγική της μυρολατρείας εναντίον τους. Εγώ και ο κύριος Μαστρογιάννης δεν έχουμε τέτοιες τάσεις. Εμείς λέμε την αλήθεια, δεν θέλουμε να γίνουμε συμπαθητικοί στους άλλους για να τους έχουμε φίλους. Η αλήθεια καμιά φορά είναι τόσο πικρή που δεν αρέσει φυσικά, ακόμη και αν δεν είναι τόσο πικρή. Η αλήθεια πάντα πονάει, αλλά η αλήθεια που λέμε εμείς στο κατακάθι της από κάτω έχει πάρα πολύ μέλι. Ενώ εσείς πασπαλίβετε λίγο με ζαχαρίτσα τα πράγματα, βάζετε και μεγάλο κομμάτι τυρί στην παγίδα, όπως ο κύριος Τσέρνος ισχυρίζονταν για τις αμοιβές που δικαιούνται οι Έλληνες, ενώ οι Έλληνες υποθάλπτουν εσχάτη προδοσία. Δηλαδή προτείνει ως παγίδα τα πολλά αργύρια που περιμένουν τους Έλληνες, ενώ δεν τους περιμένει κάτι τέτοιο.
Εσείς λοιπόν είναι λογικό να λυπάστε εσείς και οι φίλοι σας, γιατί ακριβώς ψάχνετε από πίσω σας οπαδούς. Εμείς, λέγοντας την αλήθεια, θεωρούμε πως όποιος είναι ικανός να τη δει, γιατί η αλήθεια είναι ένα ακριβό δώρο, το οποίο δεν το δίνεις μόνο σε έναν, το χαρίζεις σε όλους, και αυτός που έχει την ικανότητα, είναι δώρο πνευματικό, αυτός που διαθέτει πνεύμα και όραση πνευματική, καθαρή πνευματική όραση σε συνδυασμό με τη συνείδησή του, το αρπάζει αυτό το δώρο και τον οδηγεί στο άπλετο φως, γιατί η αλήθεια είναι φως, είναι ο ίδιος ο Θεός η αλήθεια. Οπότε δεν νομίζω ότι έχετε κανένα λόγο να λυπάστε γιατί σας στεναχωρήσαμε εμείς, κύριε Δερμετζή. Εμείς αντίθετα διαφωτίζουμε ακόμη και σας ενημερώνουμε. Δεν κάνουμε αυτούς που ξέρουν πολλά. Εμείς μιλάμε για ένα συγκεκριμένο πράγμα, για την υπόθαλψη εσχάτης προδοσίας από τον κάθε έναν που δηλώνει Έλληνας. Είστε κι εσείς και εσείς και ο κύριος Τσέρνος δηλώνετε Έλληνες. Οπότε προσπαθούμε να σας δώσουμε να καταλάβετε ότι εντάξει, σε εμάς ό,τι και να πείτε, κανένα πρόβλημα. Δεν δέχεστε ότι πρέπει να καταδικάσετε την εσχάτη προδοσία. Πολύ καλά κάνετε. Μην παρασύρετε όμως και τους άλλους. Είναι αμαρτία. Πώς το λέει ο λαός. Είναι αμαρτία, είναι έγκλημα, είναι κακουργηματική ενέργεια από την πλευρά σας. Τι εννοείτε, κύριε Δερμετζή, όταν λέτε να ξυπνήσει αυτός ο λαός, αφού προσπαθείτε να τον υπνοτίσετε? Όταν λέτε να ξυπνήσει, τι εννοείτε? Λαμβάνει τις καταστάσεις με κάποιο τρόπο. Δεν είναι ο σωστός. Αν δηλαδή δεν γνωρίζει ο Έλληνας σήμερα ότι αποσιωπά την εσχάτη προδοσία της πατρίδος του, τι να το κάνει? Εσείς δηλαδή τι του κάνετε και προσπαθείτε να τον ξυπνήσετε επειδή του προσφέρετε παρηγοριά? Αυτό το κάνουνε όλοι μέσα από τα ΜΜΕ, οι καλλιτέχνες, οι δημοσιογράφοι, ακόμη και αυτός που λέει τον καιρό στην τηλεόραση, κρίση είναι, θα περάσει. Αυτοί όλοι εκεί, οι υπάνθρωποι. Εσείς δηλαδή τι παραπάνω κάνετε? Του δίνετε καμιά λύση γι' αυτό? Του έχετε προτείνει καμιά λύση ή του προβάλλετε σωτήρα? Δηλαδή τι του λέτε? Θα έρθει ο Θεός και θα σου σώσει, ή ότι θα έρθει ο Τραμπ ας πούμε και θα σε σώσει, ή θα έρθει οποιοδήποτε από κάπου και θα σε σώσει? Αυτό ήταν μια στρατηγική η οποία από ό,τι φαίνεται ήταν στρατηγική που υποβάθμιζε την ύπαρξη του κάθε ανθρώπου. Εμείς του λέμε του κάθε Έλληνα και της κάθε Ελληνίδας, η οποία είναι μητέρα, νοικοκυρά, ότι εκτός από νοικοκυρά πρέπει να είναι μάχημη, να ξέρει ότι τι συμβαίνει στη χώρα της, ότι ήδη την παραδίδει γιατί υποθάλπτει την εσχάτη προδοσία της, χάνει τα δικαιώματά της, παραδίδει την πατρίδα της, άρα παραδίδει το σπίτι της, το παιδί της, το μέλλον του παιδιού της, και αυτά τα αποτελέσματα, τα βασανιστικά, αυτές οι συνέπειες φέρονται στη ζωή της. Δηλαδή θα της φορέσουν μάσκα, θα την απαγορεύσουν να βγαίνει έξω. Εδώ τους απαγορεύσανε να καπνίζουν και οι Έλληνες νομίζανε ότι θέλανε να τους σώσουν. Ο Μητσοτάκης το έκανε αυτό. Και τώρα που ο Μητσοτάκης τους φόρεσε τη μάσκα, ή οποιοδήποτε θα το έκανε, γιατί όλοι αυτοί είναι το ίδιο, δεν έχει σημασία, όποιος και να ήταν στην επιφάνεια, τα ίδια σχέδια θα ακολουθούσε. Δηλαδή δεν παίρνει περισσότερο διοξείδιο του άνθρακα? Τον κοροϊδεύουν τον ελληνικό λαό φανερά. Οπότε εσείς έχετε καμιά λύση? Του προτείνετε κάποιον τρόπο για να αντιδράσει? Βγήκε και στους δρόμους, πήγε και σε συλλαλητήρια. Είναι η χαζαροεβραϊκή στρατηγική, που στο τέλος φωνάξαμε, γαυγίσαμε, αλλά δεν έγινε τίποτα. Αυτά επικρατούν χρόνια. Άσε που κάποιοι μπαίνουν και στη φυλακή επίτηδες, δήθεν αγωνιζόμενοι για να δείξουν στο τέλος ότι ο Έλληνας πηγαίνει και φυλακή. Αυτός που προσπαθεί πηγαίνει και φυλακή. Εγώ σας λέω ότι όλα αυτά είναι παραμύθια της χαλιμάς και ότι οι Έλληνες οφείλουν να δείξουν πρόσωπο. Να σταματήσουν να νομίζουν ότι είναι μια μάζα που αποκαλείται ελληνικός λαός και ανήκει στο εβραιοσιωνιστικό κοπάδι.
Είναι ευρεσιονιστές δηλαδή. Και είναι ενάντια στον ίδιο τους τον εαυτό. Αυτή τη στιγμή εγκληματούν κατά του ίδιου τους του εαυτού, κατά της πατρίδος και κατά των παιδιών τους, και ότι πρέπει να το καταδικάσουν αυτό, και τους βγάζουμε δημόσια μία αναφορά η οποία είναι πολλές, η μία γεννά την άλλη. Μπορείτε εσείς και ο κύριος Τσέρνος να μας φέρετε εδώ πέρα ένα νομικό, γιατί το θέμα είναι νομικής διαστάσεως, δεν μπορούμε να μπουρδεολογούμε μαζί με εσάς. Φέρτε μας ένα νομικό εδώ επίσημα, θα σας παρακολουθήσουμε εμείς, θα λάβουμε και μέρος στην εκπομπή σας άμα θέλετε, να μας δώσει γραπτός, αφού το διαβάσει, γιατί γραπτός και εμείς το έχουμε καταθέσει και αφορά και τον οποιοδήποτε άλλον δηλώνει Έλληνας, και αυτό που θα μας φέρετε εσείς δηλαδή, να μας δώσει γραπτός ότι διαφωνεί, τους λόγους που διαφωνεί, να μας αιτιολογήσει δηλαδή τα πάντα. Μπορεί να το κάνει αυτό? Έτσι το συζητάμε αυτό το θέμα, κύριε Δερμετζή και κύριε Τσέρνο. Εσείς ψάχνετε για κοπάδια προβάτων. Εσείς είστε αυτοί που θεωρείτε τον ελληνικό λαό πρόβατο και κάθεστε και κατηγορείτε εμάς. Εμείς λέμε σας καταντήσανε πρόβατα και εσείς λέτε ότι εμείς τους λέμε πρόβατα. Μα εσείς που είστε οι τσομπαναρέοι, τι είσαστε δηλαδή? Οι σωτήρες του? Και τους πάτε και τους πάτε για σφαγή. Δηλαδή νομίζω ότι υπάρχει και η λέξη ντροπή, κύριε Δερμετζή και κύριε Τσέρνο. Έτσι δημόσια να δείχνετε το δόλο σας και να μπορείτε τόσο άνετα να προκαλείτε κάποιους που έχετε καταλάβει ότι έχουν συνείδηση, το θεωρώ, όπως και επαναλαμβάνω, την σχιζοφρένεια του προδότη. Έτσι χαρακτηρίζω την ενέργειά σας αυτή. Δεν είναι λογικό να εκφράζεστε έτσι δημόσια σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν δείξει πρόσωπο, έχουν στείλει στην ελληνική δικαιοσύνη τις θέσεις τους με την υπογραφή τους, και να εκφράζεστε με αυτόν τον τρόπο για αυτούς. Τι έχετε να μας δείξετε εσείς? Ποια επίσημη πράξη έχετε να μας δείξετε ότι έχετε κάνει? Τα λόγια που λέτε εδώ, τα λόγια της παρηγοριάς, αυτό δεν είναι επίσημη θέση. Με τα λόγια δεν γίνεται τίποτα. Επίσημα πράγματα έχετε να μας δείξετε κάτι? Και πού βασίζεστε? Πήρατε εντολή από εισαγγελείς να λέτε αυτά τα πράγματα? Γιατί δεν τόλμησε εισαγγελέας να βγει δημόσια και να σχολιάσει αυτά που έχουμε καταθέσει, διότι δεν τα κρατάμε και κρυφά, τα έχουμε αναρτήσει όλα. Αν εμείς ήμασταν παράλογοι θα μας είχαν κάνει ρεζίλι στα ΜΜΕ. Δεν τολμάνε να τα αγγίξουν, είναι σαν καυτές πατάτες στα χέρια τους. Εσείς είσαστε ανώτεροι από αυτούς? Δηλαδή αισθάνεστε ανώτεροι? Δεν καταλαβαίνω. Υπάρχει ένα μυστήριο γύρω από τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρεστε σε αυτούς που σας ακούν, και έμεσα προσπαθείτε το δόλο σας να τον κλειδώσετε σε λέξεις. Δηλαδή αυτά που εσείς κάνετε λέτε ότι τα κάνουμε εμείς. Κανέναν δεν παραπλανούμε εμείς, κανέναν δεν διχάζουμε εμείς. Ενώνουμε και ενημερώνουμε. Δεν παραπλανούμε. Εσείς παραπλανείτε, εμείς δεν παραπλανούμε. Ούτε παρηγορούμε κανέναν. Τον ενημερώνουμε. Του λέμε αυτό και αυτό, υπογεγραμμένο και κατατεθειμένο. Μπορεί να το διαπιστώσει. Αν θέλει μπορεί να ενεργήσει και αυτός με τον ίδιο τρόπο. Δεν λέμε σε κανέναν κάτι που δεν το έχουμε καταθέσει επισήμως. Δεν λέμε τίποτα μάλλον που δεν έχουμε καταθέσει επισήμως. Δεν μπορώ να καταλάβω το θράσος σας. Τους λέμε να πάψουν να σιωπούν, γιατί με τη συγκεκριμένη αυτή σιωπή τους παραδίδουν τα δικαιώματά τους και τα δικαιώματα των παιδιών τους. Έχουν υποχρέωση να πάψουν να σιωπούν για την προδοσία. Δηλαδή, τι καλύτερο δώρο μπορείς να τους δώσεις? Τι καλύτερο δώρο? Έτσι. Διχάζεται ο Έλληνας, κύριε Δερμετζή, διότι είναι προδότης. Ο προδότης διχάζεται, και μάλιστα το σύστημα, η δικαιοσύνη ας πούμε. Πιο πολύ είναι ήδη διχασμένες προσωπικότητες. Η νέμεσης, όπως μπορεί να είναι προδότης και να είναι καλά στο μυαλό. Λέει και ο κύριος Τσέρνος, η αυτόματη δικαιοσύνη, αυτό το πράγμα το θεϊκό.
Αυτό καθορίζει. Δηλαδή, τι να κάνει ο προδότης. Να, ενωθήκανε, γίνονται τόσα πράγματα. Πήρανε θέση. Αντιμετωπίσανε με πρόσωπο οι Έλληνες κάτι. Δείξαν το πρόσωπό τους. Τους λέτε από το πρωί μέχρι το βράδυ ελληνικός λαός και ελληνικός λαός και ελληνικός λαός και σε λίγο θα αρχίσουν να βελάζουν. Θα αρχίσουν δηλαδή να ξεχνάνε και τις λέξεις. Σε λίγο θα τους κάνετε να βγάλουν και ουρά. Θα επιβεβαιώσετε και το Δερβίνο. Πάμε προς τα πίσω όμως. Προς τα πίσω. Δηλαδή, από το πρωί μέχρι το βράδυ, οι προδότες οι πολιτικοί και οι προδότες οι πολιτικοί. Ναι, εντάξει. Αυτοί είναι οι πολιτικοί πράκτορες, οι χαζαροεβραίοι που δημιουργήσανε κόμματα, διχάσανε τον ελληνικό λαό. Αυτό ήτανε, έτσι ήτανε. Ήταν σχεδιασμένο, είναι μια στρατηγική. Γίνανε αυτοκράτορες, πουλήσαν δημοκρατία εκεί πέρα. Ναι, αλλά εξασφαλίσανε όμως τα πάντα. Σου λέει ότι όταν το Σύνταγμα καταλύεται, αυτό έχουν δώσει το δικαίωμα και την υποχρέωση, δίνει το Σύνταγμα το δικαίωμα και την υποχρέωση στον κάθε Έλληνα να προστατεύσει το Σύνταγμά του. Η τήρηση του Συντάγματος, πρώτα προστατεύουμε αυτό το Σύνταγμα το οποίο έχουμε, το προστατεύουμε, φέρνουμε την ένομη τάξη, μέσα από τις διαδικασίες του το Σύνταγμα επανέρχεται και ενεργοποιείται το άρθρο 120, δηλαδή εμείς μέσα από αυτές τις διαδικασίες δεν πάμε στους εισαγγελείς να τους ρωτήσουμε αν έχουμε δίκιο, καταθέτουμε τις αναφορές μας και ανάλογα με το τι θα μας δώσουν επισήμως και εγγράφως, αν έχουν αντιρρήσεις, εκεί άμα τολμούν να τις δώσουν, θα δείξουν ποια είναι η στάση τους, ότι είναι προδότες ή ότι δεν είναι. Άμα δεν είναι, δεν θα μιλήσουν, θα το αποδεχτούν. Τους δίνουμε και χρονικό περιθώριο να μας απαντήσουν. Και απειλητικό να τους στείλουμε ακόμα, τους δίνουμε χρονικό περιθώριο. Είναι μια προκήρυξη νόμιμη. Δηλαδή με το γράμμα του νόμου πάμε. Έτσι γίνονται αυτά. Κάποιοι εδώ μιλούσαν για εθνοσυνελεύσεις. Άλλοι προδοταρέοι όπως ήταν ο Βιτάλης. Πού θα πας για εθνοσυνέλευση? Όταν το Σύνταγμα καταλύεται, απαγορεύονται τα δημοψηφίσματα, οι εκλογές και οι εθνοσυνελεύσεις. Νομιμοποιεί συνταγματικά τον εχθρό εν καιρό κατοχής όταν αποδεχτείς και συμμετέχεις σε κάποια εθνοσυνέλευση. Ποτέ δεν έγιναν εθνοσυνελεύσεις σε καιρούς κατοχής της χώρας. Δεν είναι μόνο ο Βιτάλης, είναι τόσοι και τόσοι έχουν έρθει. Ο Χαραλαμπίδης εκεί τους λέει μην πάτε στην αστυνομία. Φοβούνται δηλαδή μήπως ξεσκεπάσουμε κανέναν από τους κατασκόπους που έχει βάλει η Τουρκία στο σώμα της αστυνομίας, οι Τουρκόσποροι. Φοβούνται, γι' αυτό λένε στον κόσμο μην πάτε, ελάτε σε εμάς να καταθέσετε, λέει. Εσείς ο Χαραλαμπίδης, ο Γρηγόρης. Κύριε Δερμετζή και κύριε Τσέρνο, καταγγείλατε τις κατοχικές εκλογές? Τις καταγγείλατε? Έχετε να μας δείξετε ότι καταγγείλατε τις εκλογές που γίνανε από το 11 ή τις αποδεχτήκατε? Αν τις αποδεχτήκατε, τότε γιατί μιλάτε εδώ πέρα και λέτε είσαστε συνεργοί? Διότι είτε ψηφίσατε είτε δεν ψηφίσατε, το ίδιο είναι. Αν δεν καταγγείλατε, άμα δεν πήρατε θέση επισήμως και εγγράφη. Σιωπηρή αποδοχή των εγκλημάτων που έγιναν. Οι εκλογές μέσα, τα εκλογικά τα ψηφοδέλτια είχαν υποψηφίους κατηγορούμενους για το κακούργημα της εσχάτης προδοσίας, που ο κύριος Τσέρνος και ο κύριος Δερμετζής αποδέχτηκαν τις εκλογές αυτές να γίνουν. Στην Ελλάδα δεν τις κατήγγυλαν, τις θεώρησαν νόμιμες. Γι' αυτό προφανώς δεν τις κατήγγυλαν. Δεν τους θεωρώ τόσο βλάκες να μην ξέρουν τι γίνεται γύρω, έτσι. Φαίνεται και ο κύριος Τσέρνος έχει κάποιο επίπεδο μόρφωσης και ο κύριος Δερμετζής. Δεν είναι βλάκες. Αφώς ενάντια στις εκλογές τις κατοχικές, ακόμη και να μην πήγατε να κάνετε αποχή, είναι συνένεση δια της σιωπής. Σας μιλούμε με τέτοιο τρόπο που μπορείτε να φέρετε ένα νομικό και να μας διαψεύσει. Εμείς έχουμε όλα τα στοιχεία και ό,τι έχουμε καταγγείλει θα έχει μπροστά του αυτός ο άνθρωπος δηλαδή τις θέσεις μας και θα ενημερώσει τον ελληνικό λαό και εσάς έτσι όπως πρέπει. Δεν έχουμε καμία κακή διάθεση απέναντί σας. Ερχόμαστε με ντοκουμέντα, ερχόμαστε με στοιχεία, ερχόμαστε με αποδείξεις, ερχόμαστε με ενέργειες επίσημες. Εσείς με τι έρχεστε απέναντί μας, ξυπόλοιτοι? Πού είναι αυτές οι καταγγελίες, κύριε Τσέρνο, που έχετε κάνει? Πού είναι, θέλουμε να τις δούμε. Πού είναι? Τις κρύβετε? Με τα λόγια τους καταδικάσατε? Δεν μπορώ να σας καταλάβω.
Πού είναι αυτές οι καταγγελίες, να τις δούμε, τις βγάζουμε δημόσια, τις βλέπει όλος ο ελληνικός λαός. Κατηγορείτε εμάς οι οποίοι τα έχουμε δείξει αυτά δημόσια και εσείς μας λέτε εδώ ότι έχετε κάνει καταγγελίες. Πού είναι, κύριε Τσέρνο, πού είναι? Δεν μπορείτε να μπουρδολογείτε τόσο πολύ. Δεν μπορείτε να κοροϊδεύετε ακόμη και τον εαυτό σας. Να βγάλετε όλες αυτές τις καταγγελίες που κάνατε. Δεν καταλαβαίνω, τώρα το έχετε παρατραβήξει. Αρχίζετε και τη μυρολατρεία με τη μεν έμεσης, ότι είμαστε στον υδροχό και ότι θα έρθει η απελευθέρωση. Ποια απελευθέρωση θα έρθει? Δηλαδή τι λέτε στον ελληνικό λαό, να περιμένει την απελευθέρωσή του ενώ είναι σκλάβος, μέσα από την ψυχή του βγαίνει σκλαβιά? Αυτό περιμένετε? Αυτό που... Δηλαδή τι νομίζετε δηλαδή, ότι ο εθνικός ύμνος της Ελλάδος είναι το άσμα, το δόλιο, την πατρίδα με έχασα, έκλαψα και πόνεσα, και όχι ο ύμνος στην ελευθερία? Αυτό μας λέτε? Αυτός ο λαός που λέτε ότι είναι σκλαβωμένος και ότι πρέπει να έρθει η απελευθέρωση, αφού άμα του πούνε αύριο να βάλει μια θηλιά στο λαιμό του, θα πάει να τη βάλει. Δεν καταλαβαίνετε ότι αυτά τα πράγματα πηγάζουν μέσα από την ψυχή και το μυαλό του ανθρώπου? Ποιο κοροϊδεύετε εδώ πέρα, κύριε Τσέρνο? Μάθατε και το παραμυθάκι, όλες οι εξουσίες πηγάζουν από το λαό, λέει το άρθρο του συντάγματος. Ωραία, το ακροτελεύτη όμως δεν λέει ότι η τήρηση του συντάγματος επαφίεται στον λαό, στη Σάρα και τη Μάρα δηλαδή, γιατί αυτοί σε λίγο μπορεί να ψηφίζουν και τους λαθρομετανάστες εδώ, οι πράκτορες της Βουλής, με τη συγκατάθεση του ελληνικού λαού που αποσιώπησε. Λέει το Σύνταγμα στο άρθρο 120 επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων η τήρηση του συντάγματος, δηλαδή αυτό που έχουν συνείδηση. Το καταλάβατε, κύριε Τσέρνο? Δεν λέει επαφίεται στον πατριωτισμό του λαού. Τι θα πει δημοκρατία δηλαδή? Πηγαίνει ο κάθε ηλίθιος και ψηφίζει και μετά το Σύνταγμα όταν καταλύεται κάνει μούγκα? Εδώ το τονίζει το ελληνικό Σύνταγμα, κύριε Τσέρνο, ότι η τήρησή του επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων, αυτών δηλαδή που έχουν συνείδηση. Δηλαδή δεν είστε εσείς στον οποίο στηρίζετε και... Συνείδηση και πρόσωπο. Έτσι, η συνείδηση με το πρόσωπο πάνε μαζί. Διασφαλίζεται η τήρηση και υπογραφή του συντάγματος, κύριε Τσέρνο. Το χαρακτηρίζετε και χαζάρικο δηλαδή αυτό το σύνταγμα. Γι' αυτό και το αποστρέφεστε. Αφού λοιπόν το χαρακτηρίζετε χαζάρικο, τότε γιατί δεν πάτε αφού σας δίνει και το δικαίωμα και την υποχρέωση το σύνταγμα, να το καταδικάσετε όταν οτιδήποτε είναι αντίθετο από το σύνταγμα? Δείξτε ότι καταδικάζετε την εσχάτη προδοσία. Το θεωρείτε χαζαρικό? Αφού το θεωρείτε έτσι, τότε γιατί δεν πάτε να τους καταδικάσετε? Σας δίνουν το δικαίωμα, ανακοινώσαν εσχάτη προδοσία. Πάτε λοιπόν να τους καταδικάσετε. Αυτό το χαζαρικό σύνταγμα σας το δίνει το δικαίωμα και σας υποχρεώνει κιόλας. Κύριε Τσέρνο, τι έγινε τώρα? Ρίχνετε και τσιμέντο, ρίχνετε και τσιμέντο. Πολύ φοβάστε, κύριε Τσέρνο, μην χάσετε τα προβατάκια σας. Πολύ φοβάστε. Θέλετε στη σφαγή να μην λείπει ούτε ένα. Αχόρταγος είστε, κύριε Τσέρνο, αχόρταγος. Με αυτό ακριβώς, κύριε Τσέρνο, επειδή αυτοί έχουν ασυλία, γι' αυτό πρέπει ο λαός δεν έχει ασυλία στην υπογραφή του, οπότε πρέπει να τους καταδικάσει. Και άλλωστε κάποιος που ζητάει ασυλία για την υπογραφή του δεν ισχύει κιόλας. Δηλαδή κάποιος που ζητάει μάλλον ασυλία είναι και άκυρος. Δηλαδή αυτός που μιλάει επισήμως και εγγράφος είναι ο δυνατός, και όχι αυτός που έχει ασυλία στο λόγο του και στο τι υπογράφει. Τι λέτε τώρα? Αυτοί που δεν έχουν ασυλία, οι Έλληνες, αυτοί οφείλουν να δείξουν πρόσωπο. Και βέβαια οι βουλευτές είναι κατώτεροι των Ελλήνων εφόσον ζητούν ασυλία. Ποιος σας είπε εσάς ότι κάποιος που ζητάει ασυλία είναι και σοβαρός άνθρωπος? Αυτό είναι γελιότητα που λέτε. Η δύναμη του λαού είναι εκεί ακριβώς, επειδή ο λαός έχει δικαίωμα στην υπογραφή του, έχει δύναμη, και επειδή αν δεν υπογράψει εναντίον τους, τότε ισχύει τι θα πούνε αυτοί που έχουν ασυλία. Δηλαδή τους κατώτερους πνευματικά που ζητούν ασυλία
στις ενέργειές τους θα τους δώσει ακόμη μεγαλύτερη δύναμη ο λαός με τη σιωπή του, όταν το ίδιο το Σύνταγμα καταλύεται, είμαστε υπό εσχάτη προδοσία και ο λαός θα αποδεχτεί όλα αυτά τα πράγματα και δεν θα πάρει θέση όταν το έγκλημα οφείλεις να το καταδικάσεις επισήμως και εγγράφος. Ακριβώς το ότι έχουν αυτή η ασυλία, αυτό είναι και η δύναμη του ελληνικού λαού. Γιατί ο άνθρωπος που μιλάει επισήμως και εγγράφος και υπογράφει και ορκίζεται στον όρκο του δηλαδή, είναι και ο δυνατός. Ποια είναι η δύναμη αυτών που ζητούν άσυλο, κύριε Τσέρνο? Είναι ανθρωπάκια. Δεν υπάρχει. Έχουν δηλαδή τη μεγαλύτερη αδυναμία που μπορεί να έχει κάποιος. Η δημοκρατία, κύριε Τσέρνο, καταλύθηκε στις 24 Δεκάτου του 2011. Οπότε ο λαός έχει το λόγο και όχι αυτοί που έχουν άσυλο στην υπογραφή τους. Ο λαός έχει το λόγο και άλλωστε ο σεβασμός στο Σύνταγμα και τους νόμους που συμφωνούν με αυτό και η Ο κυρίαρχος λαός έχει το νόμο. Ο λαός που δείχνει πρόσωπο ενάντια στο έγκλημα. Αυτό το κομμάτι του λαού έχει το λόγο. Στην πατρίδα και τη δημοκρατία αποτελούν θεμελιώδη υποχρέωση όλων των Ελλήνων. Όλων αυτών που έχουν συνείδηση, δηλαδή ας είναι και 2, ας είναι και 3, ας είναι 9 εκατομμύρια προδότες και 10 Έλληνες που τηρούν το Σύνταγμα. Σε αυτούς ανήκει η Ελλάδα, κύριε Τσέρνο, το καταλάβατε? Οπότε αυτό που λέτε για την ασυλία είναι η αδυναμία αυτών των ανθρώπων, διότι αν κάποιος νόμος δεν συμφωνεί με το Σύνταγμα, εδώ λέει και οι νόμοι που συμφωνούν με αυτό και οι νόμοι που συμφωνούν με αυτό. Οπότε ο λαός είναι πολύ πιο δυνατός απέναντι στην προκειμένη περίπτωση εννοεί τους νόμους που δεν συγκρούονται με τα συμφέροντα του κυρίαρχου λαού, δηλαδή των πολιτών που ενέργησαν ενάντια στην προδοσία, ενάντια στην κατάλυση του συντάγματος, εφάρμοσαν το άρθρο 120, βρίσκονται σε άσκηση καθήκοντος και δεν καταπάτησαν αυτά που κατέθεσαν γραπτός, τις καταγγελίες, αυτά που καταγγέλνουν και καταδικάζουν μέσα στο χαρτί. Σε αυτούς τους πράκτορες που ζήτησαν και ασυλία, που έχουν ασυλία. Μία υπογραφή που έχει ασυλία δεν έχει και ισχύ. Καλύτερα που δεν έχει ασυλία η υπογραφή του ελληνικού λαού. Αυτό είναι και η δύναμή του. Γι' αυτό πρέπει να ξεσκεπάσει αυτούς που δεν έχουν πρόσωπο και ζητούν ασυλία. Καταλύθηκε η δημοκρατία, κύριε Τσέρνο. Καταλύθηκε και το άρθρο 120 του συντάγματος ενεργοποιείται επισήμως και εγγράφος όταν υπάρχει κατάλυση και όταν υπάρχει έσχατο έγκλημα. Έτσι μπορούμε να καταδικάσουμε, αλλιώς θα ήταν πραξικόπημα. Εδώ πρέπει να πάρουμε θέση επισήμως και εγγράφος. Πρόκειται για έγκλημα. Τι δεν καταλαβαίνετε λοιπόν και μάλιστα προσπαθείτε να πείσετε αυτούς που σας ακούν ότι τα παιδιά τους και η ζωή τους είναι στα χέρια αυτών που θέλουν να τη δυναστέψουν? Μα δεν τρέπεστε λιγάκι, λέω εγώ? Μόνον η Ελλάδα προδόθηκε επίσημα και ανακοινώθηκε μέσα στη Βουλή, κύριε Τσέρνο. Και αυτό τώρα κλείνουν οι πόρτες της χώρας. Κανονικά και οι τουρίστες απαγορεύονται, έπρεπε να απαγορεύονται αυτά τα 10 χρόνια. Μόνο όποιος επιθυμεί να πολεμήσει κατά της προδοσίας, ξένος που έχει την υποχρέωση, επιτρέπεται να μπαίνει στην Ελλάδα, και όχι γιατί με τους τουρίστες μπορεί να έρθουν και πράκτορες. Όταν γίνεται ένα έγκλημα σε ένα σπίτι, κλείνουν οι πόρτες του. Δεν μπαίνει κανείς να αφήσει τα αποτυπώματά του. Δεν ξέρουμε ποιος θα μπει. Μπορεί να γίνει κάτι και να αποκρύψει κάποιο στοιχείο από εκεί μέσα. Ή να μην βοηθηθεί η αστυνομία μετά για να μπορέσει να βρει τον ένοχο. Τι λέτε τώρα, κύριε Τσέρνο? Η υπογραφή του λαού έχει τη δύναμη μπροστά στην αδυναμία αυτών που ζητούν άσυλο. Και είναι ντροπή, γιατί από ό,τι φαίνεται θέλετε πραγματικά να μην λείπει κανένα πρόβατο από τη σφαγή σας. Είναι μεγάλη ντροπή αυτό που κάνετε. Και ο κύριος Δερμετζής ακόμη πιο μεγάλη ντροπή, γιατί εσείς παριστάνετε και τον πολύ ξερό και τον ξερόλα, να το πω και πιο απλά, και ο κύριος Δερμετζής που παριστάνει και το παιδί του λαού συμφωνεί μαζί σας και μάλιστα αισθάνεται και πολύ άσχημα. Έπρεπε να αισθάνεται άσχημα, να κοιταχτεί στον καθρέφτη και να αισθανθεί πολύ άσχημα για την παρουσία, για το είδωλο που βλέπει εκεί απέναντι του. Θεωρείτε, κύριε Δερμετζή, την επίσημη αναφορά και καταγγελία στην ελληνική δικαιοσύνη κάποιον ομάδα? Όλες αυτές οι ομάδες που αναφέρετε εκεί πέρα
έχουν να σας δείξουν κάτι επίσημο, ότι έχουν ή μόνο οδηγούν τους Έλληνες στα συλλαλητήρια και στις φωνές? Δεν καταλαβαίνω. Όταν λέτε ομάδες, εννοείται ότι εμείς, ας πούμε, που μιλούμε εδώ για την αναφορά κατά της εσχάτης προδοσίας, μας θεωρείτε ομάδα? Μήπως μας θεωρείτε και ποδοσφαιρική ομάδα? Να ξέρουμε δηλαδή, γιατί εσείς εδώ προσπαθείτε με τη μυρολατρεία να περάσετε στον κόσμο το μήνυμα ότι είναι θύμα και ότι στο μέλλον έχει, πώς το λένε, όπως οι μουσουλμάνοι τάζουν τις παρθένες όταν θα πεθάνουν και τον μπόλικο πιλάφι. Αυτό κάνετε. Εδώ ο κόσμος πρέπει να πάρει, να δείξει πρόσωπο, να δείξει αν θέλει να λέγεται Έλληνας και αν θέλει να λέγεται ιδιοκτήτης της πατρίδας του, πρέπει να δείξει πρόσωπο. Και μια αποθήκη, ένα κοτέτσι να σας αφήσει η γιαγιά σας, κύριε Δερμετζή. Αν δεν πάτε να κάνετε αποδοχή κληρονομιάς, δεν γίνεται τίποτα. Αν δεν πάτε να το προστατεύσετε. Μπορεί δηλαδή με τη Χρυσή-Εκκλησία να το πάρει και κάποιος άλλος. Και οι μουσουλμάνοι, οι εισβολείς αυτοί, ό,τι και να είναι, που μπήκανε στην Ελλάδα μέσα, έτσι θα την πάρουν την Ελλάδα. Έτσι πήρανε και οι Τούρκοι την Κύπρο εκεί, γιατί τους αφήσανε οι Κύπροι, δεν πήγαν να καταδικάσουν την προδοσία που έγινε. Οπότε τι μας λέτε τώρα εδώ? Όφυλα να καταδικάζουν κάθε τετραετία τις εκλογές διεθνώς που γίνονται στο κατεχόμενο μέρος της Κύπρου από τους Τούρκους. Να το καταδικάσουν και να το καταγγείλουν διεθνώς. Να μην αναγνωρίσουν την κυβέρνηση ως νόμιμη. Οι πολίτες όφυλαν να το κάνουν αυτό. Οι πολιτικοί έχουν ασυλία υπογραφή τους. Δεν στέκει, δεν μετράει στις καταγγελίες που κάνουν οι πολιτικοί. Έτσι, οι πολίτες οφείλουν να το κάνουν. Και εμείς οι Έλληνες πολίτες οφείλουμε να το κάνουμε αυτό κάποια στιγμή. Να αρχίσουμε να καταγγέλουμε τις εκλογές διεθνώς και εθνικά προς κάθε πρεσβεία που έγιναν μέσα στην κατεχόμενη Κύπρο πρόσφατα. Όχι να τους δίνουμε συγχαρητήρια όπως έκανε ο Αναστασιάδης εκεί. Πέρα τάζεται δηλαδή όπως τάζουν και οι μουσουλμάνοι με τις παρθένες και με τον μπόλικο πιλάφι? Αν είναι δυνατόν. Δεν είναι ομάδα, κύριε Δεμερτζή, η ιερή δήλωση. Η ιερή δήλωση είναι αναφορά, καταγγελία κατά εσχάτου εγκλήματος. Είναι θέση, είναι στάση, είναι αγώνας, είναι όπλο. Ομάδα δεν είναι. Είναι κίνηση βάσει συντάγματος. Κατά γράμμα, ακολουθούμε το σύνταγμα κατά γράμμα, αυτά που επιτάσσει. Μ' αρέσει που και ο Τσέρνος και ο Δεμερτζής πιάνονται στα λόγια τους, δηλαδή από τα ίδια τους τα λόγια. Ναι, αν θέλετε κάτι να μας ρωτήσετε, πάρτε μας τηλέφωνο. Μην τους ενοχλούμε δημόσια, ενώ αυτή η δημόσια άφησε ο Δεμερτζής τον άλλον τον Σπύρου να πει ότι την πετάνε στα σκουπίδια. Δηλαδή μου πει εμένα ότι την πετάξαν στα σκουπίδια, δηλαδή τις αναφορές που έκανα. Γιατί δεν με ρώτησε ο κύριος Σπύρου τι έγινε με τις αναφορές που κατέθεσα? Του φέρω εγώ όλα τα στοιχεία να πάθει λίγο σοκ. Δηλαδή φαίνεται καθαρά ότι ο στόχος τους είναι να παρεμποδίσουν τον κόσμο να κατανοήσει, και αυτό είναι κακούργημα. Αυτοί πρέπει να διωχθούν, γιατί προσπαθούν να εξαπατήσουν τον κόσμο και να τον παραπλανήσουν για ένα τόσο σοβαρό θέμα. Θέλουν δηλαδή τη γενοκτονία του ελληνικού λαού, και αυτό μπορούμε να το αποδείξουμε ό,τι ώρα θέλουν. Ποιος πετάει στα σκουπίδια? Πετά στα σκουπίδια κάτι που σου έχουν καταθέσει και είσαι κατηγορούμενος? Δηλαδή τι νομίζουν ότι είναι οι δικαστές? Κανένα μιξομάντιλο μπορεί να πετάξουν στα σκουπίδια, αλλά τις αναφορές αποκλείεται. Όταν καταλάβουν, όταν ξυπνήσουν τα πρόβατα και καταλάβουν τι έγινε, θα τους κυνηγάνε με τις πέτρες. Γιατί αυτοί ήταν που αφαίρεσαν το δικαίωμα, παροτρύνοντάς τους σε διαφορετικό δρόμο που το Σύνταγμα επιτάσσει, να χάσουν τα δικαιώματά τους και τα δικαιώματα των παιδιών τους και τα πάντα ό,τι έχουν και δεν έχουν. Θα σας πάρουν με τις πέτρες. Ξυπνήστε, κύριε Δεμερτζή, κύριε Σπύρου, κύριε Τσέρνο. Από όλο αυτό το βίντεο και από τη συμπεριφορά αυτών των δύο ανθρώπων, του κυρίου Δεμερτζή και του κυρίου Τσέρνου, κατάλαβα ότι γνωρίζουν πως έχουν δόλο στα λόγια τους, το κάνουν δηλαδή συνειδητά αυτό, αλλά
θεωρούν ότι αυτοί που τους ακούν δεν καταλαβαίνουν, δεν τους ενδιαφέρει τι καταλαβαίνουμε εμείς. Θεωρούν ότι οποιοδήποτε άλλος τους ακούσει θα καταφέρουν να τον μπερδέψουν. Αυτή είναι δηλαδή η φτηνή στρατηγική τους. Και τώρα έχουν την ευκαιρία λοιπόν οι Έλληνες, αν ακούσουν αυτά τα βίντεο, να τα δώσουν και σε άλλους να τα ακούσουν. Ας ακούσουν και αυτούς, ας ακούσουν και εμάς. Και είμαι σίγουρη ότι θα βρεθούν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι θα καταλάβουν, γιατί μπορεί να τους διαφεύγει μέσα από το διαδίκτυο αυτό. Ξέρω ότι παρεμποδίζουν τα βίντεό μας, ακριβώς γι' αυτό το λόγο, γιατί μπορεί να το δουν 10 άνθρωποι και να μην καταλάβουν, αλλά μπορεί να το δουν και 100 που θα καταλάβουν. Ακριβώς αυτό φοβούνται, γιατί αρχίζουν πλέον και ξεσκεπάζονται, οπότε είναι επικίνδυνο, γιατί βγάζουν πρόσωπο, λένε δηλαδή πράγματα τα οποία ολοφάνερα κάποιος καταλαβαίνει ότι ποιος είναι ο ρόλος τους και για ποιο λόγο τα λένε. Είμαι σίγουρη ότι ένας δικηγόρος, ακόμη και διεφθαρμένος, ακόμη και κάποιος που ας πούμε εντάσσεται μαζί τους και συμφωνεί έτσι τυπικά γιατί έχει δόλο, είμαι σίγουρη ότι απορεί με τον τρόπο τους, γιατί είναι άμεσα φανερώνουν το στόχο τους, δεν κρύβονται πλέον. Θεωρούν τους θεατές τους εντελώς ηλίθιους. Είπε για τον Μαστρογιάννη τη λέξη ηλίθιος ο κύριος Τσέρνος, αλλά είμαι σίγουρα από μέσα του θεωρούσε ηλίθιους αυτούς που ακούγανε, γιατί χρησιμοποιούν και μια ένα έμεσο σχέδιο για να λένε αυτά που λένε. Τέλος πάντων, εγώ λυπάμαι πολύ τους θεατές τους που έχουν πιστεί από αυτή τη μεγάλη κοροϊδία που τους προβάλλουν. Στρατηγικές που κρύβουν δόλο και προσπαθούν κάποιοι με βάση αυτές τις στρατηγικές να εξαπατήσουν τον ελληνικό λαό, στο τέλος τιμωρούνται από τον ελληνικό λαό, γιατί τα αποτελέσματα της εξαπάτησης θα είναι θανατηφόρα. Οπότε αυτοί που προσπαθούν να το κάνουν αυτό, όπως είναι οι δύο κύριοι Δεμερτζής και Τσέρνος και ο κύριος Κοκορικόπουλος και ο κύριος Χαραλαμπίδης και πολλοί άλλοι, οφείλουν να είναι προσεκτικοί με το λαό. Αν ο κύριος Σπύρου νομίζει ότι τις δικές μας τις αναφορές τις πετάνε στα σκουπίδια, αυτοί γνωρίζουν οι εισαγγελείς ότι δεν τις πετάνε στα σκουπίδια, γιατί αν τις πετούσαν στα σκουπίδια θα μας είχαν βγάλει από τα ΜΜΕ και θα γινόταν χαμός. Μην ανησυχείτε κύριε Σπύρου, εσάς μπορεί να σας βγάλουν από τα ΜΜΕ, στα ΜΜΕ, εμάς δεν πρόκειται να μας πειράξουν τα ΜΜΕ, διότι αν πρόκειται να βγούμε στα ΜΜΕ θα πέσει μαύρο στα κανάλια, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Οφείλει λοιπόν κάποιος να είναι ιδιαίτερα προσεκτικός όταν μιλάει σε ένα λαό, όποιος και να είναι αυτός ο λαός, διότι ή θα μιλήσεις και θα του πεις την πάσα αλήθεια και χωρίς δόλο, γιατί ο δόλος πληρώνεται, ο λαός τιμωρεί αυτόν που τον ξεγέλασε. Δεν έχουμε καμία διάθεση να τον ξεγελάσουμε, διότι αυτά τα οποία καταθέτουμε γνωρίζουμε εμείς οι ίδιοι ποια είναι η δύναμή τους και η δύναμή μας, γιατί πρέπει να είμαστε κι εμείς ικανοί να δεχτούμε τη δύναμη αυτού του όπλου, να μπορέσουμε να την αντέξουμε, και από εκεί και πέρα το πόσο θα υποφέρουν αυτοί που παραλαμβάνουν και που έρχονται αντιμέτωποι με τις αναφορές μας, ο πόνος που νιώθουν αυτοί το γνωρίζουν. Άλλωστε με την ιερή δήλωση, με όλη αυτή τη διαδικασία που γίνεται, αυτός είναι ο σκοπός μας. Ας έρθουν κάποιοι να κάνουν εχθρική ενέργεια, θα στοχοποιηθούν. Η παγίδα είναι, η παγίδα όλων, εκεί που θα πράξουν την εχθρική ενέργεια, διότι τους έχουμε ενημερώσει, τα γνωρίζουν και από εκεί και πέρα κρίνονται κανονικά μέσα από τις διαδικασίες της ιερής δήλωσης. Αυτό πρέπει να κατανοήσει ο ελληνικός λαός, ότι πρέπει να στοχοποιήσει τους έσχατους προδότες. Μπορεί να είναι και ένας πολύ καλός. Τέλος, θέλω να πω ότι για μας που τόσα χρόνια εδώ πέρα ενημερώνουμε τον ελληνικό λαό, δεν υπάρχει δικαιολογία για εξαπάτηση από τους Έλληνες. Δηλαδή για τους Έλληνες δεν υπάρχει. Νομίζω ότι θέλουν και εξαπατούνται. Είναι παράξενο αυτό που συμβαίνει σε αυτή τη χώρα. Οι πάντες ανακοινώθηκε σχάτη προδοσία και ξεσκεπαστήκανε όλοι. Δηλαδή
ηθοποιοί, δημοσιογράφοι, τραγουδιστές, καθηγητές, πολιτικοί, απλοί πολίτες. Δηλαδή τι γίνεται αυτή η χώρα, αυτό που συμβαίνει με την προδοσία και τη στάση του λαού είναι πραγματικά ιστορική σημασία, από την κακή πλευρά βέβαια. Δηλαδή είναι παράξενο. Όλοι δηλαδή πατούνε πάνω στην προδοσία της Ελλάδος. Δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Βλέπεις όλος ηθοποιός παίζει σε ένα σύριαλ, ας πούμε. Τώρα ξέρω εγώ βγαίνει ένα σύριαλ καινούργιο και παίζει κάποιο παιδί, κάποια κοπέλα. Κατευθείαν θα την κάνουν Θεό, θα τον κάνουν Θεό, θα την κάνουν Θεά. Μετά θα την βάλουν στην τηλεόραση να διαφημίσει, ας πούμε, ανάλογα με τα μηνύματα που θέλουν να περάσουν. Παράδειγμα, αυτό το παιδί από τις Μέλισσες που το λένε, που παίζει κάποιον λάμπρο, διαφημίζει τη μάσκα. Άλλος θα διαφημίσει κάτι άλλο. Θα τους πούνε, θα πούνε πράγματα τα οποία περνάνε μηνύματα στο λαό, τα οποία δεν είναι σωστά. Όλοι στηρίζουν την ύπαρξή τους σε αυτή τη χώρα, στο προσκύνημα και στην προδοσία. Δηλαδή είναι παράξενο. Ειδικά οι καλλιτέχνες, κανένας και ονομάζουν την προδοτική του στάση, την ονομάζουν καριέρα. Πάντοτε γινόταν αυτό με τους καλλιτέχνες. Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει. Λυπάμαι πάρα πολύ. Αυτά είχε να μας πει και η Έλλη, ωστόσο αφορά τις ερωτήσεις που μας έκανε ο κύριος Τσέρνος μέσω της εκπομπής του κύριου Θεμερτζή στο blog Σφαγή.gr. Θα μπαίνετε, γραφτείτε στα κανάλια μας και μπείτε να δείτε τα βίντεο μας στο Αθηνά 121 και Άσος Strong. Αυτά για σήμερα. Γεια σας.